perdiste el sentido al hablar y con solo escucharte, con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Eres luz que puede tocar este corazón, no hay nadie más que tú, y enciendes estrellas en mi interior, llegué a donde vayas tú, y es que nadie más me mira como tú, solo tú, eres tú, solo tú. Ναι, κύριε Βελάρντε. Την αγαπώ. Την αγαπώ τόσο πολύ που δεν θα παντρευτώ την κόρη σας. Γιατί θα παντρευτώ τη Μαριτσούη. Αυτό είναι εντελώς παράλογο. Δεν μπορείς να παντρευτείς μια του δρόμου, μια χυδαία, μια άξεστη, μια αλήτης. Μην ξεχνάτε ότι η Μαρία μεγάλωσε σε ορφανοτροφείο. Ίσως και η Στεφανία να ήταν σαν τη Μαρία, αν είχε παραμείνει στο ορφανοτροφείο που την άφησε η μητέρα της. Είναι η κατάλληλη στιγμή. Είναι η ευκαιρία που περίμενα για το σχέδιό μου. 5 σταγόνες σε μισό ποτήρι νερό, όχι παραπάνω. Μεγαλύτερη δόση μπορεί να προκαλέσει το θάνατό της. Ορίστε το φαρμακό σου. Πιες το όλο. Υπέροχα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Βιβιάννα. Είσαι ακόμα η καλή φίλη που θυμόμουν. Ρώσιο, έχεις τηλεφώνημα. Ποιος είναι, Μπαλμπίνα? Λέει ότι είναι ο Βισέντε. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι είναι το αγόρι σου. Γεια. Παρακαλώ. Μιλάω με την πιο όμορφη γυναίκα που έχω γνωρίσει. Τη μούσα μου, την έμπνευσή μου. Α, ναι, πότε θα τελειώσεις το πορτρέτο μου? Όχι ακόμα, αλλά ελπίζω σύντομα. Η εικόνα σου θα μείνει στην αιωνιότητα και θα τη βλέπουμε για πολλά χρόνια. Υπερβάλλεις. Τι μου κάνεις? Κάνα μια δουλειά, αλλά θα την τελειώσω περίπου σε 10 λεπτά. Θες να πάμε παρέα μια βόλτα? Καλό μου ακούγεται. Είμαι κοντά στο σπίτι σου. Θα έρθω να σε πάρω σε λίγα λεπτά, εντάξει? Σε περιμένω. Η Στεφανία έχει τρόπους. Δεν θα γινόταν ποτέ εγκληματίας όπως εκείνη η αλήτισσα. Σας παρακαλώ, κυρία. Της ανοίξαμε το σπίτι μας. Τη βοηθήσαμε. Και κοίτα πώς μας το ξεπληρώνει. Όχι μόνο αναστάτωσε τη ζωή όλων μας εδώ μέσα, αλλά μπήκε ανάμεσα σε σένα και τη Στεφανία. Αυτό δεν είναι αλήθεια, κύριε. Ξέρω ότι είχε σκοπό να καταστρέψει το γάμο της κόρης μου από την αρχή. Από κακία. Όμως η Μαρία... Η Μαρία ζηλεύει τη Στεφανία. Μην την κατηγορείτε, παρακαλώ. Το φταίξιμο είναι δικό μου. Εσύ είσαι ένα παιχνιδάκι στα χέρια αυτής της πονηρής γυναίκας. Είσαι χειρότερος κι από ένοχος. Είσαι αδύναμος, διεφθαρμένος και ανήθικος. Πού είναι όλοι αυτοί οι αρετοί σου? Η κόρη μου θα υποστεί την τροπή να την παρατήσουν λίγο πριν από το γάμο της. Χαίρομαι όμως που δεν σε παντρεύεται. Ήθελα να είναι με έναν έντιμο άνθρωπο και εσύ μόλις μου έδειξες ότι δεν είσαι. Κύριε δικαστά... Είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις. Μια μέρα θα καταλάβεις τι άφησες πίσω. Σε λυπάμαι. Τελικά, κύριε, παρόλο που δείχνεις τόσο καλλιεργημένος, είσαι αντάξιος της γυναίκας που παίρνεις. Τον πρόσβαλα. Τον χτύπησα 2 φορές. Και εκείνος δεν έκανε τίποτα. Λες ότι η Μαρία Ντεγεσούς τον υπερασπίστηκε? Ναι. Είπε ότι δεν έκανε τίποτα, μόνο ότι φίλησε. Ήτανε πολύ νευρική, φοβισμένη. Γύριζε στο σπίτι της Καντελάριας. Όμως γιατί ο Χουάν Μιγγέλ δεν με χτύπησε? Γιατί είπε ότι το άξιζε που τον χτύπησα εγώ? Δεν μπορείς να το καταλάβεις γιατί δεν ξέρεις την αλήθεια. Την αλήθεια?
Ποια αλήθεια, πάτερ? Γεια σου! Φόρεσε το κράνος. Φίλε μου, φιλαράκο μου, τι πρόβλημα κι αυτό? Τον αγαπάω ή δεν τον αγαπάω? Otra vez intentando descifrar qué sentido tiene hablar. Ναι, τον αγαπάω. Αλλά πώς τον αγαπάω? Αχ, φίλε μου, να μπορούσα να καταλάβω πώς τον αγαπάω. Σαν άντρα? Όχι. Σαν μωρό κάνω. Αλήθεια τον αγαπάω. Θέλω να τον αγκαλιάζω και να τον κρατάω σφιχτά και να νιώθω το ζεστό του στήθος. Αχ, βοήθαμε, Θεούλη μου, σε παρακαλώ. Βοήθαμε λίγο, μόνο να μπορέσω να καταλάβω τι μου συμβαίνει. Ήταν μεθυσμένος, αλλά τίποτα δεν έγινε. Τίποτα για το οποίο θα έπρεπε να ντρέπονται κι οι δυο. Έτρεξε εξωπίσω της για να ζητήσει συγγνώμη, αλλά δεν μπόρεσε να την προλάβει. Και να! Η Μαρία επηρεάστηκε πολύ από όλο αυτό. Και όπως λέει ο γιατρός, λόγω της αθωότητάς της, φαίνεται πολύ χειρότερο από ό,τι είναι στα αλήθεια. Η Μαρία δεν ξέρει ότι ήταν αυτός, ούτε η Καντελάρια. Έπρεπε να τον είχα χτυπήσει περισσότερο. Μόνο ο Θεός μπορεί να κρίνει. Εκείνος κρίνει και εκείνος συγχωρεί. Δεν μπορείς να πάρεις τη δικαιοσύνη στα χέρια σου. Εξάλλου αυτό πρέπει να μείνει μεταξύ μας. Δεν είναι μυστικό εξομολόγησης, αλλά ένα μυστικό που τώρα θα το μοιράζεσαι μαζί μου. Όχι, δεν το πιστεύω. Δεν μπόρεσε να πείσει το Χουάν Μιγγέλ. Μάλλον δεν προσπάθησε αρκετά. Αλλιώς θα τα είχε καταφέρει. Δεν είναι και τόσο εύκολο, θεία. Τον κατάφερε επειδή έδωσε κάτι που δεν του έδωσα εγώ. Είναι έξυπνη και δεν έχει φραγμούς. Και τώρα? Τώρα όλοι θα μιλάνε για μένα. Εμένα που με παράτησαν λίγες μέρες πριν από το γάμο μου. Δεν χρειάζεται να υπερβάλλεις μαζί μου, κοπέλα μου. Κανείς δεν θα ανησυχήσει. Οι φίλοι των Βελάρδε μόλις σε γνώρισαν. Το άσχημο είναι ότι τα λεφτά του Χουάν Μιγγέλ δεν θα γίνουν ποτέ δικά σου. Κι αν δεν πάρουμε τα λεφτά του δικαστή... Σταμάτα, σταμάτα, σταμάτα! Πώς σου φαίνεται? Είναι υπέροχα. Είσαι ευτυχισμένη που είσαι μαζί μου? Πολύ ευτυχισμένη. Και εσύ? Κι εγώ. Ξέρεις κάτι? Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που νιώθω τόσο ευτυχισμένος. Ευχαρίστησα τη Μαρία σήμερα. Γιατί? Επειδή μας γνώρισε. Είσαι ο πρώτος μου φίλος. Και ο τελευταίος, ελπίζω, Εσύ μάλλον θα έχεις πολλές κοπέλες, αλλά δεν με νοιάζει γιατί όλες αυτές ανήκουν στο παρελθόν. Εσύ τις έσβησες όλες. Σ' αγαπάω, Βισέντε. Κι εγώ σ' αγαπάω. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα, φιλαράκο, έλα να παίξουμε. Έλα εδώ, έλα. Καλημέρα, πάτερ. Τι κάνετε? Καλημέρα, Χουάν Μιγγέλ. Ήρθα να δω τη Μαρία ντε Γεσούς. Ναι, τη Μαρία. Ναι, παίρνει το πρωινό της. Θα της μιλήσετε? Ναι. Εσύ της μίλησες? Ναι, αλλά
Της μίλησα, αλλά δεν της είπα την αλήθεια ακόμα. Περίμενα μια πιο κατάλληλη στιγμή. Σας παρακαλώ, πρέπει να με καταλάβετε. Καταλαβαίνω. Πάω στη Μαρία. Καλή σας μέρα, πάτερ. Πώς και δεν τα λέτε με τη Βιβιάννα? Μου έδωσε να πάρω το φάρμακό μου και μετά πήγε να ξαπλώσει. Τα πάτε πολύ καλά, Ναι, πολύ καλά. Ήμασταν φίλες από το σχολείο στην Ελβετία. Κάναμε πολύ παρέα τότε. Ήμασταν αχώριστες. Όχι, αγάπη μου, δεν μπορώ. Όχι σήμερα. Νιώθω λίγο κουρασμένη. Σε παρακαλώ, όχι απόψε. Σε καταλαβαίνω, Λετήσια. Θα πάω έξω και θα διαβάσω λίγο. Εντάξει. Αχ, πατερούλη, πολύ χαίρομαι που σε βλέπω εδώ. Δεν σε περίμενα. Τι κάνεις, παιδί μου? Λοιπόν, έχω νέα. Τι νέα? Πάμε να καθίσουμε. Και δεν καθόμαστε. Τι ακριβώς σου είπε ο κύριος Χουάν Μιγγέλ? Α, ότι θέλει να με παντρευτεί. Να σε παντρευτεί? Ναι, και μου είπε ότι μ' αγαπάει πολύ. Πως σε αγαπάει, Ότι μ' αγαπάει σαν γυναίκα. Και εσύ τι του είπες? Αλήθεια τώρα? Τίποτα ακόμα. Δηλαδή δεν είπες ούτε ναι ούτε όχι? Ναι, αυτό έκανα. Τον αγαπάς εσύ? Τον αγαπάς, Μαριέτε Γεσούς? Αχ, δεν ξέρω, πατέρα, είμαι τόσο μπερδεμένη. Νομίζω πως ναι, αλλά μετά λέω όχι. Όμως, Μαρία, κόρη μου, έχω κάτι να σου πω. Τι είναι? Πείτε μου, σας ακούω.